αυτός θα του δώσει τα τσίτρα. Hey, before you make me disappear, I bet that I'm gon' make the news. Stepping on the day, you got a closet full of dirty shoes. All blue purple rag on me, but I leave you blue. Damn fool, you think one ain't on me? Put the jump on you, running from this spot. Αν μπορείς μπες εσύ στο λαμπύρι και πιο πλάκα. Έλα κάνε μου. Πήγε λίγο ωραία να δω τι θα ήταν. Ωραία, πού σε ρανά. Κάνε με φото να φото. Από πίσω, πάνω μου. Έλα για το μετρήσι. Για το καπέλο το μαύρο. Έλα μια για το καπέλο. Παύρο, βάει. Είναι τόσο clear που μέχρι το stream name σου έχει τις απάντησεις εδώ πέρα. Πρέπει να μου έχει βγάλει και το stream name σου. Πάνω μας. Στάμα και αυτός. Of course. Ωραία, πάμε. Ναι, βήθη ήταν ο βήθη. Δεν Βλέπεις. μια χαρά. Ωραία. Δεν ήταν έτσι. Κάτσε, επ' 64 ήταν αυτό, κανονικό ήταν. Τι είναι. Βάλ' το σλόμο. Για βάλτε με slow-mo. Όχι ρε κανονικά. Κάτω ρε. Το βαρευτεί. Γιατί κολλάει έτσι. Μαγκάρι έχει Κάτω ρε. κολλήσει. Βλέπεις, στο κεφάλι του ήταν και κάνει τούμπα. Δεν το δες. Ναι, legit είναι, εντάξει, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Ωραία, μπρο, πάλι.